4. Οι πανηγυρισμοί εδώ στο κέντρο της Αλεξανδρούπολης από τους οπαδούς του Πασόκ έχουν ξεκινήσει εδώ και πολλή ώρα. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή οι οπαδοί του Πασόκ έκλεισαν τη Λεωφόρο Δημοκρατίας και πανηγυρίζουν, όπως βλέπετε, ξέφρενα. Σαρωτική, αναμενόμενη βέβαια από πλευράς Πασόκ, όχι από τη Νέα Δημοκρατία. Πρέπει να δηλώσουμε ότι η φτώχεια, η ανεργία και η διαφθορά έφερε τον κόσμο σε απόγνωση με αποτέλεσμα τη σημερινή υπεροχή του Πασόκ. Δεν υπάρχει ωραίο πράγμα, αγόρι μου. Υπάρχει ωραίο πράγμα μετά 5,5 χρόνια. Δεν υπάρχει ωραίο πράγμα. Ήταν σίγουρη η αυτοδυναμία. Ήταν σίγουρη αναμενόμενη. Ο λαός βαρέθηκε τη δεξιά, βαρέθηκε την ακρίβεια. Αναμενόμενη. Και η αυτοδυναμία ήταν σίγουρη. Σεισμός, σοσιαλισμός, εμπρός για ένα νέο 81! Έπρεπε να γίνει αυτό. Καταρχήν το ότι έπεσε η δεξιά που 5,5 χρόνια μας έβγαλε το λάδι, τα λέει όλα. Ο Γιώργος Παπανδρέου είναι ό,τι καλύτερο μπορούσε να υπάρξει για την Ελλάδα. Είναι 100 χρόνια μπροστά. Χαίρομαι πρώτα που βγήκε το Πασόκ και δεύτερο γιατί δεν είναι μόνο νίκη του κόμματός μας, είναι και νίκη για όλη την Ελλάδα. Πιστεύω ότι θα έρθουν καλύτερες μέρες. Γι' αυτό χαίρομαι διπλά. Είναι πολύ